Χαίρετε. Όλα καλά. Καλά Χριστούγεννα. Ελπίζω να περάσετε καλά σήμερα και να περνάτε καλά στις διακοπές σας και τις γιορτές. Αυτό το κανάλι είναι άνεργο εδώ και 8 μήνες, το ξέρω. Που πήγε ο Έντζε θα λένε κάποιοι. Πού να πήγε όντως. Ξέρετε κάτι, δεν θα πω όλα. Απλά δείτε το βίντεο που μόλις τράβηξα. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Angel 1743 YTGR και επέστρεψα μετά από 8 μήνες απουσίας. Αυτό το κανάλι ήταν τόσο καιρό άνεργο. Τέλος πάντων, ξέρω άρχισα πάρα πολύ καιρό. Είχαμε τώρα άρχισε νέα χρονιά και άλλα τέτοια. Παρόλο που έλειπα 8 μήνες και το τελευταίο βίντεο ήταν το Πάσχα, τότε σας είπα δεν είχα και ιδέες για βίντεο. Και τότε μέσα από το διάστημα πήρα και καινούργιο υπολογιστή και τέτοιο και κινητό και ήθελα να κάνω gaming video στο PC, αλλά παρόλο που έχω κατεβάσει κάποια παιχνίδια άλλα ακόμα επίσης, μου ήταν πιο εύκολο να κάνω Roblox. Και τώρα το τελευταίο καιρό είχαμε και υποχρέωση από το σχολείο και άλλα τέτοια, οπότε αποφάσισα να κάνω το βίντεο τώρα. Καλά Χριστούγεννα επίσης, εμείς να περάσετε καλά, όπα. Τέλος πάντων, εμείς τώρα παίζουμε Jailbreak, τώρα πρέπει να κυνηγήσουμε κλέφτες, κλέφτες και αστυνόμη φάση. Ναι, πάμε. Δάμε τη σιρήνα. Πάμε. Εσείς τι νέα παιδιά, όλα καλά, ελπίζω να είστε όλα καλά και να περάσετε ωραία σήμερα και να περνάτε ωραίες διακοπές και γιορτές γενικά. Για να ψάξουμε, για να ρυθμίσουμε. Να ρυθμίσουμε παλικάρια μου, να ρυθμίσουμε. Ωραία, τραβάμε το βίντεο. Δεν βλέπω. Μια χαρά το βίντεο. Όχι. Εδώ είναι κανένας γιατί εδώ γίνεται συνήθως ληστείες. Τώρα αυτό είναι αποσυνομικό ή τραφίτη, δεν ξέρω. Αν είναι τραφίτη ρε παιδιά, τι να πω. Δεν βλέπω κανένα. Όπα! Να το προσέχω, αυτό πρέπει. Για πάμε να δούμε στο map. Πού είμαστε? Εμείς εδώ είμαστε. Δεν βλέπω κάτι μέχρι στιγμή. Θα ψάξουμε πάλι. Για να δούμε. Μας κάνουν τη ζωή δύσκολη ρε παιδιά. Η ζωή δύσκολη μας κάνουνε. Και θα έχουμε λίγο το ήγδρα σήμερα. Δεν λέω. Θα σας λέω ότι συνέχεια κάτι πρέπει να κάνουμε. Α, εντάξει, εκεί είμαστε. Αστυνόμοι, εκεί. Μια χαρά είμαστε. Καλό είμαστε. Γυρίζουμε πίσω στη φυλακή. Όχι, διαγνωστικό. Ας πούμε προορισμούς. Α, καμπάκι. Κρύβονται καλά ρε παιδιά, κρύβονται καλά. Οπα, ωραία παιδιά. Πάρε το βρήκα κάτι. Αμάν. Ωχ, είναι κόκκινο στο χάρτη. Ωχ, να, νομίζω είδα κάτι. Όταν την κόκκινη είναι τέλειο. Παράνομος. Δεν είναι όντως εκεί. Νάτος, το βλέπω. Να κάνουμε κάτι γι' αυτό.
Α, να, νομίζω είναι. Όπου, εντάξει, το δείχνει το ραντάρ. Νομίζω κάτι. Τι βλέπω. Κάποιος βλέπω και το ραντάρ στο ορίζοντα. Οπα, γεια. Ω, ναι. Πιάσαμε. Ωραία παιδιά. Πιάσαμε ένα. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων αρκετά από εδώ, παίξουμε αρκετή ώρα, πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Οκ παιδιά, τώρα αυτό είναι το δεύτερο παιχνίδι για σήμερα. Που είναι το τέτοιο είναι βασισμένο στο Attack on Titan. Που πιστεύω θα το ξέρετε, ή θα έχετε δει το anime, ή θα έχετε διαβάσει το manga, ή απλά θα είστε από αυτούς που έχετε ακούσει πολλά πράγματα αλλά δεν έχετε ασχοληθεί και ιδιαίτερα με τη σειρά να δείτε μόνο και κάτι τέτοιο. Εγώ με αυτούς έχω δει μόνο ένα-δύο από το anime επεισόδια, ή στο ξεκίνημα κάποια στιγμή, εσείς τι λέτε, αν είστε φαν. Τέλος πάντων, τα γνωστά. Είσαι που ξέρω τα βασικά δηλαδή. Θα προστατεύσουμε τους ανθρώπους μέσα στους τείχους από τους Τιτάνες, λοιπόν στο σβέρκο. Πάμε. Σιγά θέλει και τακτική αυτό. Ωραία, κάπως έτσι. Αυτό βέβαια το παιχνίδι το παίζω λίγα χρόνια, αλλά ναι, πιο μετά στην πορεία μου ήταν βασισμένο στο Attack ήταν ο πάρε φίλε. Το σταυρό μας. Αυτό μαζί μας, όπα. Πήθηκα και λίγο εκεί. Ζόρια τα πράγματα από εκεί. Πάλι λίγο εκεί πιο ώρα που είναι χαλαρά. Γιατί τραβάμε και βίντεο τώρα, γίνει κάτι. Όπα! Ωραία, μια χαρά. Έχει πρόβλημα. Οκ. Μισό. Όπα ρε. Έχει πρόβλημα. Το άλογο παιδιά, προσοχή. Ωραία παιδιά. Όπα. Ναι, το κάνει αυτό γενικά. Συνέβη Ωπω, πού ήρθε αυτός. Σιγά. Πάμε στο σβέρκο. Ωραία φίλε. Είναι αγχωτικό. Εντάξει. Σωθήκαμε. Δόξα τω Θεώ του. Πρέπει να στηρούς αυτό. Κάτσε τι μου τελειώνει. Οπα. Οκ, 4. Πώς ναι, πώς έγινε αυτό. Κόλλησε το παιχνίδι. Πώς είναι και αυτός. Μπράβο παιδιά. Τέλος πάντων. Πίσω από αυτό. Όπα. Οκ, 5. Κάνουμε λίγο ρόκι. Σε αυτό θα παίξουμε πιο λίγο γιατί είναι πιο αγχωτικό. 6. Ωραία, βάζουμε λαπίδες γιατί αυτές φεύγουν. Πρόσεχε. Όπα. Σκούρα τα πράγματα. Πιο σκούρα και από τον ουρανό! Πρέπει να είμαι σε ελεύθερο σημείο γιατί αλλιώς δεν θέλει και τακτική ρε παιδιά. Ωραία παιδιά. Χαμός θα γίνεται. Θα προτρέψει έναν ανθρωπότητα που είναι εχθρός της. Δεν είναι το δικό μου. Δεν πειράζει. Τουλάχιστον βοήθησε. Τι που ήταν ρε φίλε. Άντε. Μισό. Ξέρω. Λίγο που μ' άρχισε. Ποτέ σπώναρε ένας άλλος. Αφήστε το. Πάω άλλο παιδιά. Πού παίζεις καν αυτή εδώ. Αν είναι δυνατόν ρε παιδιά, θα μας αφήσουν ησυχία μας σήμερα.
Μας θα κάνουν πραγματική πρόκληση. Εντάξει, έγινε καλό κι αυτό, αλλά εντάξει, είπαμε παιδιά. Όχι και hardcore gameplay. Αυτά. Οπ. Τι είναι, παιδιά? Μισό λίγο. Επιστρέψαμε παιδιά, τώρα δεν ξέρω τι έγινε, κόλλησε το game, φτάσαμε στα 7 kills, τέλος πάντων. Τι άλλο να πω, πότε υποθέτω θα τελειώσει εδώ, μισό να πάμε να είμαστε λίγο μόνοι μας. Αυτά από μένα, χάρηκα που ήταν μετά από 8 μήνες, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like, subscribe, γράψτε στα σχόλια τη γνώμη σας, κάντε το share θέλετε γιατί βοηθάει, follow στο Instagram που είναι στην περιγραφή γιατί βοηθάει και εκεί. Θα βάλω τα link για τα παιχνίδια στη σελίδα του Roblox όποιος ενδιαφέρεται. Καλά Χριστούγεννα και πάλι, καλή πρωτοχρονιά. Τι άλλο να πω, παιδιά, χάρηκα που τα είπαμε. Αυτά. Και επίσης μην περιμένετε ιδιαίτερα βίντεο, επειδή τώρα η νέα σχολική χρονιά θα είναι πιο δύσκολη από την προηγούμενη. Περισσότερα μαθήματα και τέτοια παιδιά, αποχηματινά μαθήματα και όλα αυτά. Οπότε δεν ξέρω πότε θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά μέχρι τότε, ο Θεός μαζί σας. Και εμείς θα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye. Γεια σας.